Ο νεαρός φόρουαρντ διακομίστηκε στο ΚΑΤ, όπου τελικά... Αν φίλοι Πατρινή χάνετε 28 rebound και θέλετε να κερδίσετε κιόλας, πολλά ζητάτε. Αλλά κι εσείς, Αριανοί, αν με 28 επιθετικά κερδίζετε στο καλάθι, μάλλον πρέπει να ψαχτείτε. Ίσως γι' αυτό ο Ντίνος Αγγελίδης είναι εδώ. Όπως είχα πει και πριν από ένα μήνα και πριν δύο μήνες, εάν ήθελε προκύψει οτιδήποτε θα τον εκεί. Yes, I'm okay. I think Aris is keeping me very happy. Έχοντας μεγάλο πρωταγωνιστή το Μάχ, τότε ο coach των γηπεδούχων έβγαλε άσο από το μανίκι καταφέροντας να πάει άρχισαν. Με γρήγορο ρυθμό που επέβαλε ο Γάκης και ζώνη στην άμυνα για την αναχέτηση των πιστολέρων του Περιστερίου, κατάφεραν στο 30 να αποκτήσουν προβάδισμα 12 πόντων και λίγο αργότερα 16. Την ευθύνη για το ξέσπασμα του Sporting ανέλαβε ο άνθρωπος ορχήστρα του Διαμαντόπουλου. Ο Μίτσελ Βίγκινς πέτυχε τους 16 σημαντικούς πόντους του κοκκινομάλι Άγγελου, ήρθαν να προσθεθούν οι 17 του Κόσνερ, αλλά και τα 8 πολύτιμα rebound που πήρε ο Αμερικανός. Στον αντίποδα, ο Κορονιός με 10 στις 10 βολές έφτασε τους 22 πόντους, ο Lauderdale πέτυχε 19 και πήρε 12 rebound και ο Μαχαράς 14 με 3 στα 4. Σάκ, ένα στο πρώτο και ένα στο δεύτερο ημίχρονο, έφεραν την νίκη στο δικέφαλο με 85-66 από τον Αμπελοκήπων. Η πρεμιέρα του Λευτέρη Σούμποντιτ στον πάγκο της ΣΑΕΚ έφερε έναν άνεμο αισιοδοξίας, κάτι που τόσο πολύ έλειπε από τους κυτρινόμαυρους. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Ο Σούμποντιτ από το πρώτο κιόλας παιχνίδι έκανε σαφείς τις προθέσεις του και τη φιλοσοφία του. Τους είχα πει από τη Δευτέρα που ήρθα πρώτη φορά και έκανα πρώτη προπόνηση ότι το όπλο μας και μεγαλύτερο βάρος θα δώσουμε στην άμυνα. Οι παίκτες του προσπάθησαν να πραγματοποιήσουν την επιθυμία του και τα κατάφεραν. Οι αμπελόκηποι σταμάτησαν στους 66 πόντους αφού τα επιθετικά του Σατού δεν μπόρεσαν να βρουν διαδρόμους στην πιεστική άμυνα της ΣΑΕΚ. Ο Δικέφαλος είχε επιθετική πολυφωνία και κυριάρχησε κάτω από τα καλάθια με τους Πελ, Λίμπερτι και Κακιούζη να οργιάζουν ιδιαίτερα μετά το 30, όταν βγήκε με 5 φάουλ ολόκληρο. Είμαι ευχαριστημένος από την εμφάνιση που έκανε η ομάδα, τουλάχιστον μέχρι το 30 που βγήκε ο Λόκαρντ έξω. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να αξιολογήσω το παιχνίδι γιατί ήμασταν μια ομάδα νάνων. Στο πρώτο μέρος η ΑΕΚ που συναγωνίστηκε στον αντιπάλου στη Σταλάδη, μόνο όταν βρήκε τον τρόπο να βγει στον ευθυνδιασμό, πήρε μια διαφορά 9 πόντων, 29-20 στο 15. Το ημίχρονο έληξε με 44-31, αλλά οι αμπελόκηποι που μπαίναν σε 14-4 μείωσαν στις αρχές της επανάληψης σε 48-45 στο 25 και λίγο αργότερα έφτασαν τη διαφορά στο καλάθι, 51-49. Εκεί η ΑΕΚ ξύπνησε και με ηγέτη τον Κακιούζη ξέφυγε και πάλι στο σκορ με 63-53 στο 32. Οι φιλοξενούμενοι δεν μπόρεσαν να αντιδράσουν και η διαφορά έφτασε ακόμα και στους 21 πόντους. Είχαμε περισσότερη θέληση για άμυνα κυρίως και αυτό πιστεύω έφερε το αποτέλεσμα που κερδίσαμε με 20 πόντια φορά, κανένα κατά τι. Δεχτήκαμε 66 πόντους. Πιστεύω ότι ήταν μια πολύ καλή άμυνα. Πρώτο σκόρερ της ΣΑΕΚ ήταν ο Νίκος Χατζής που σημείωσε 19 πόντους. Μπήκε μια καινούργια χρονιά και πιστεύω ότι πρέπει να δείξουμε αυτό που αληθινά μπορούμε να φτάσουμε. Πολύ καλά τα πήγαν ο Μιχάλης Κακιούζης με 17 πόντους και 11 rebound και ο Δημήτρης Παπαδόπουλος με 15 πόντους. Η ΑΕΚ έχει παίκτες οι οποίοι έχουν τα προσόντα να παίζουν και άμυνα πιεστικά και επίθεση πολύ καλά, μια και η ομάδα διαθέτει πολύ ταλέντο. Πάντων η Πέλ πέτυχε 14 πόντους, ενώ ο Μάρκος Λίμπερτ της μείωσε 10, αλλά ήταν πολύ θετικός στην άμυνα. Ο Αμερικανός που είχε έρθει σε σύγκρουση με τον Βλάτο Τζούροβιτς δήλωσε ότι με τον Σούμποντιτς νιώθει πολύ καλύτερα. He doesn't pout or jump up and down if you do anything wrong because it's a young team, you know. And I think he's encouraging more than, you know, getting down on people. He's a motivator, you can sort of say. You know, I think he played the game before and he knows what to expect out of players. Στην Ελλάδα βλέπουμε το ξένο και θέλουμε να βάλει 20 πόντους, 25 πόντους. Αλλά με τη δουλειά που έκανε σήμερα εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος. Οι αμπελόκηποι είχαν νέο δίδυμο ξένων, αλλά αυτό δεν βοήθησε. Ο Χουτ πέτυχε 19 πόντους και ο Λόγαρντ 10, μαζεύοντας 19 rebound. Δικαίωμα στην ελπίδα για το Ηράκλειο που νίξε τη Λάρισα. Δύο φέρι με τον καλακτερό, κατά τα είναι όλοι εδώ, όπως είναι και ο Σιγάλας, ο οποίος έχασε τον ντέρμπι του πρώτου γύρου λόγω τιμωρίας από τα περισσινά play-off. Και απόντος του Σιγάλα μάλιστα, ίσως να θυμάστε ότι είχε οργιάσει ο Μπάνε Πρέλεβιτς, ο οποίος είχε βάλει 31 από τους 77 πόντους στο μάτς της 30 Σεπτεμβρίου του 95, στο μάτς της πρεμιέρας. Τζάμπορ σε μερικά δευτερόλεπτα, ακόμα για να σκουπιστεί το τερέν. Βλέπετε, είδατε στην άκρη κάτω αριστερά τον Σελικό Λουκάιτς, τον προπονητή του ΠΑΟΚ, να καλεί τους παίκτες του για κάποιες τελευταίες οδηγίες. Το παιχνίδι θα διευθύνουν δύο διαιτητές από την επαρχία. Ο Παναγιώτης Μακάλης από την Δράμα, πρόσθετα τον Στονιάκοβιτς που ήταν τότε τραυματίας, έχει τον Φάντερμπεργκ αντί του Ράφιν, να ο Κουντούρης, και έχει στον προπονητή του τον Λουκάιτς, τον 7ο Γιουγκοσλάβο προπονητή που κάθισε σε πάγκο ομάδας Α1, στο μεταξύ όμως μας τελείωσε ο Έκτος, ο προηγούμενος, ο Τζούροβιτς. Απ' την άλλη μεριά ο Ολυμπιακός τότε είχε τον Μπέρι, είχε τον Γαλακτερό, δεν είχε τον Σιγάλα.
Χάιτς. Ο center forward του Ολυμπιακού και της εθνικής ομάδας έχει βάλει 8 συνεχόμενους. Μέσα στον ΠΑΟΚ μετά από πολύ ωραία τον ΠΑΟΚ που είχε μείνει 10 πόντους πίσω. Αξίζει να το ξαναδούμε. Είδε την ματαιότητα του πράγματος και τον άφησε. Δείτε πάλι τη φάση. 11-22 με τον Γκάρετ να φτάνει. Για να ακούσουμε τον Περικλή Στέλλα που είναι κοντά στο μάτι του κυκλώνα. Ας πούμε, Περικλή. Κάποιος ένθερμος οπαδός του ΠΑΟΚ πήγε μέσα στον αγωνιστικό χώρο και τώρα προσπαθούν να τον απομακρύνουν οι αστυνομικοί. Ο Νίκος Παπαδημητρίου, απευθυνόμενος στη γραμματεία και στους παίκτες και τους ανθρώπους του ΠΑΟΚ, είπε ότι μία προειδοποίηση και την επόμενη, αν συνεχιστεί αυτό, δηλαδή πέφτουν αντικείμενα στον αγωνιστικό χώρο, θα αναγκαστούμε να διακόψουμε το παιχνίδι. Νάτος ο Νίκος Παπαδημητρίου, ακούσατε τι ακριβώς είπε. Μένει να δούμε πότε θα ξαναρχίσει το μάτς. Γρήγορα από ό,τι βλέπω, αφού οι διαιτητές ξαναφοράνε τη σφυρίχτρα στο λαιμό. Εδώ. Η ένταση κάθε άλλο παρά κατευνάζεται και λίγο στέβει. Πρέλεβιτς και Ιωαννίδης εδώ το συζητάνε. Ο Πρέλεβιτς έχει χρεωθεί με τεχνική ποινή, όπως βλέπετε. Οικός διαμαρτυρωμένους και τον Ιωαννίδη, ο οποίος πλησίασε καθώς και ψέζει να θέλει. Όλα αυτά 6 λεπτά και 18 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το ημίχρονο. Για άλλη μια φορά ο Περικλής Στέλλας θα έχει περισσότερα να πει από μένα. Περικλή. Τώρα είπε στον παρατηρητή του αγώνα, τον κύριο Τσακαμίλη, ο Νίκος Παπαδημητρίου, ότι έτσι δεν συνεχίζω. Έχω την εντύπωση ότι οι δύο διαιτητές οδηγούνται σε διακοπή του αγώνα. Προσπαθεί ο Βασίλης Οικονομίδης, ο Γενικός Αρχηγός του ΠΑΟΚ, να πείσει τους δύο διαιτητές και συγχρόνως βέβαια να κάνει παράπονα και η παρέμβαση εδώ του Γιάννη Ιωαννίδη που μιλάει με τον Βασίλη τον Οικονομίδη νομίζω ότι είχε ξύνει τα πνεύματα. Έχουμε επέμβαση των ανθρώπων της αστυνομίας. Ας ελπίσουμε ότι το παιχνίδι θα συνεχιστεί. Ας ελπίσουμε ότι οι δύο διαιτητές δεν θα είναι αμετάπιστοι στην απόβασή τους. Και να πω και κάτι που έγινε προηγουμένως, όταν έδωσε τεχνική ποινή ο Νίκος Παπαδημητρίου στον Πάνε Πρέλεβιτς, πήγε ο αρχηγός του ΠΑΟΚ στον διαιτητή και του λέει: τι είναι αυτά που δίνεις? Και λέει: ήτανε φάουλ. Και λέει: δώσε μου τεχνική ποινή. Το είπε 3-4 φορές και βέβαια ο Νίκος Παπαδημητρίου του έδειξε στη συνέχεια τεχνική ποινή. Αυτά λοιπόν γίνονται στον αγωνιστικό χώρο. Μακάρι να συνεχιστεί το παιχνίδι, γιατί σε κανένα σου λεφτά να τα στήσει τους 10 πόντους. Πρώτο σκόρ του αγώνα. 3 λεπτά και τον 8ο. Εδώ με το εντυπωσιακό κάρφωμα. Παίρνει άρον ο Γιάννης Ιωαννίδης. Εδώ βλέπετε πώς πανηγυρίζουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. 44-48 λοιπόν στο Αλεξάνδριο. Μετά από 8 σχεδόν λεπτά αγώνα στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Ιωαννίδης βλέπετε πώς κάνει, πώς διαμαρτύρεται στους παίκτες του και για άλλη μια φορά το κάρφωμα του Λόρενς, του Γιώργου Μπαλογιάννη στην προηγούμενη φάση. Βλέπετε, ο ΠΑΟΚ φτάνει το μάτς στο 1 καλά, τη 46-48. Με σερί 7-0 και να δούμε αν θα συνεχιστεί. Κοντεύει να τρελ... Από τον Ντιμ Γκάρετ, νάτος εδώ. Έχει 12 πόντους. Ο Πασούλας ακόμα πια είναι μεγάλο φαβορί, είναι 5 πόντους μπροστά. Ο Πρέλεβιτς συνεχίζει να γκρινιάζει. Περικλή, τι γίνεται εκεί κάτω, ξέρεις με ποιον τάχουν, με τι γίνεται? Γιατί όλοι οι παίκτες του ΠΑΟΚ, με πρώτο το Πάνε Πρέλεβιτς, τάχουν με τον νεαρό τον Νικολαίδη. Θα έλεγα, Νίκο, και ελπίζω να συμφωνείς και εσύ πως η απειρία του νεαρού στήξε στον ΠΑΟΚ και σε αυτήν και στην προηγούμενη φάση. Αν προλάβει. Στο βαθμολογικό. Μάλιστα και οι Ανόλευκοι πέτυχαν μόλις 9 πόντους στο δεύτερο ημίχρονο, γεγονός που προκάλεσε την έκρηξη του Στίβια Τζόγλου. Υπάρχει ένα ρητό. Ή πέφτεις κάτω και ψοφάς, ή σηκώνεσαι πάνω και μπορείς να παίξεις. Για την επίθεση. Όχι γιατί κερδίζουμε τα παιχνίδια, αλλά απλώς και μόνο γιατί είναι αυτό το μπάσκετ που μου αρέσει. Πιστεύω ότι αν συνεχίσουμε έτσι θα πάμε ακόμα καλύτερα, γιατί ο καθένας μπορεί να δώσει στην ομάδα αυτό που πρέπει και επειδή είναι και της μόνης, να κάνουμε το σύνολο.
Παίξαν πολύ καλή άμυνα. Δεν έχει συνέλθει, αλλά και θέλει να παίξει στο μάτι Τετάρτης με τη Μάλαγα. Είμαι έτοιμος να επιστρέψω. Κάνω προπονήσεις τις τελευταίες μέρες και ελπίζω να παίξω. Μας εξεράγει ο συνήθως ψύχρεμος Κώστας Διαμαντόπουλος και χαστούκησε τον βοηθό του Γιάννη Αναστασόπουλο. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο αγώνας αυτός ήταν το κύκνιο άσμα του Αιγύπτιου Σαμίρ Γκούντα, ο οποίος παραδίδει τη σκυτάλη στον Αμερικανό Ed Stokes, γνωστό του Κώστα Μίσα άλλωστε από πρώτο. 85 στο Αλεξάνδριο για τον Άρη, απομένουν 2 δευτερόλεπτα για τη λήξη του χθεσινού αγώνα με το Sporting και ο Αβδάλας επιχειρήσει του 3 πόντων. Το τι επακολουθεί δεν περιγράφεται. Πήραμε έναν αγώνα, γιατί για μένα είναι ότι κερδίσαμε το παιχνίδι αυτό και αξίζουν συγχαρητήρια. Από το Τσάμπολ και μετά θα δείτε στο Τσάμπολ, εάν πράγματι έχει γίνει παράβαση από πλευράς Κόστνερ, θα δείτε την παράβαση του Έλλης με το ριμπάν που παίρνει, τα βήματα που κάνει, απαγορεύεται το βήμα που κάνει στη συνέχεια, θα το δείτε και θα δείτε στο σουτ του Αβδάλα εάν υπάρχει φάουλ για 3 πόντους ή όχι. Εάν υπάρχει λάθος, εγώ θα ζητήσω δημόσια συγγνώμη. Ήταν δύσκολο παιχνίδι. Είστε ήσυχοι με τη συνείδησή σας. Αυτό που αυτό αλίμονο δεν είναι. Μήπως δεν είναι το πρώτο παιχνίδι που τελειώνει στο ένα πόντο. Άλλωστε φέτος όλα τα παιχνίδια τελειώνουν ένα πόντο, δύο πόντους. Αλίμονο αν κάθε φορά φεύγαμε από ένα γήπεδο με ενοχλημένη τη συνείδηση. Προς Θεώ. Θα τρέξω και στο πρώτο παιχνίδι, όταν ήταν 4 πόντοι διαφορά και ήθελε 1.35 μέσα στην Αθήνα και κλέψαμε καθαρά την μπάλα. Και όταν φύγαμε 2 μέτρα, στήριξε ο διαιτής και πήρε το Sporting την μπάλα και έκανε τους 6 πόντους. Όταν δώσαν 2 βολές, τότε όμως δεν βρίσκει κανείς να μιλήσει. Πάντα τον Άρη το ψάχνουν να το βρουν σε ένα φάουλ για να πάρει η άλλη ομάδα ναι ή όχι αυτό που θέλει μες στο γήπεδο. Οι κίτρινοι μπήκαν ωρεξάρι στον αγώνα και με κύρια επιθετική αιχμή τον Έλλης που στο πρώτο μέρος πέτυχε 16 πόντους προηγήθηκαν στο 8 με 27-13. Σε εκείνο το σημείο ο Κώστας Διαμαντόπουλος γύρισε την άμυνά του σε ζώνη ενώ παράλληλα στην επίθεση ο Ίγκινς, Κώστερ αλλά και Παπαδάτος κερδίζοντας επιθετικά rebound σκόραρα μειώνοντας τελικά τη διαφορά με τη λήξη του πρώτου μέρους στους 5 πόντους 51-46. Στην επανάληψη, ο Άρης μέχρι και το 33 ήταν μπροστά, με μια διαφορά που κυμαίνονταν ανάμεσα στους 2 και στους 8 πόντους. Σε εκείνο το σημείο, οι Παρισιώτες κάνουν την τελική αντεπίθεση και περνούν μπροστά με 74-79, 6 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα. Ο Άρης όμως, με τη βοήθεια των 5 λεπτών πόντους, ο Γιάννης Χιούτης ευστόχησε σε τρίποντο σε καθοριστικό σημείο του αγώνα και τελικά ο Άρης κέρδισε με τον τρόπο που περιγράψαμε. Κορυφαίοι από το Sporting. 32 πόντοι με 11-11 βολές, 9-16 τρίποντα, 1-1 τρίποντο, 8 αμυντικά και 11 επιθετικά rebound ήταν το ρεσιτάλ του Χάρολ Τέλης. Όσο για τον Σαμίρ Γκούντα, ο χθεσινός αγώνας ήταν το κύκνιο άσμα. Αν όλα πάνε καλά, ο Στόκς έρχεται αύριο. Όχι Δευτέρα. Μια απάντηση περιμένατε από τον άλλο παίκτη. Ο Ζάρκο Πας πάλι πέτυχε καλάθι και φάουλ 10 δευτερόλεπτα πριν το φινάλε, κάνοντας το 68-67. Αστόχησε όμως τη βολή και στη διεκδίκηση του rebound, ο Λότερ Ντέλ κέρδισε φάουλ. Ο Πρίστος εκείνη την ώρα είχε 0-2 και όπως εξομολογήθηκε στο τέλος, προσευχήθηκε να ευστοχήσει. Οι προσευχές του εισακούστηκαν, τι παπά θα ήταν άλλωστε, το σκορ έγινε 70-67 και ο Γκρισίνο πανηγύρισε την νίκη σαν μικρό παιδί. Αυτή είναι η ευκαιρία στο. Έκανε το σκορ 31-26. Ο άσος στο μανίκι του Ντράγκαν Σάκοτα λεγόταν Κώστας Γκριγκαουδάκης. Τι έκανε ο νεαρός Γκάρ, πέτυχε 8 πόντους και κράτησε τον Μπάιρον Δίκιν στις 16. Νίκη του ΠΑΟΚ. Φιλοαγώνα κερδίζοντας τη Λάρισα 74-72 το γυμναστικό σύλλογο. Στο κατάμεστο από 5.000 φιλάδους, μεταξύ των οποίων 1.000 οπαδοί του ΠΑΟΚ με συγκλονιστική παρουσία κλειστό της Θεσσαλικής πρωτεύουσας έσπασαν καρδιές. Το παιχνίδι πήγε στη ρώσικη ρουλέτα των βολών και η μπίλια έκατσε στο μαύρο. Οι παίκτες και όλα για εμάς που κερδίσαμε αυτό το παιχνίδι γιατί. Στα 65-90 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, οι δύο ομάδες πήγαν στη γραμμή 10 φορές το τελευταίο λεπτό, ευστοχώντας και οι δύο σε 7 βολές. Ο ΠΑΟΚ πήρε τελικά. Μάλιστα. Να κρατήσουμε αυτό το court. Must be difficult times. It was very difficult. You know, from the start of all of this. Λάθη και φάουλ 4 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Έχεις δίκιο. Πήραμε ένα χαμένο παιχνίδι. Ήταν φορές που κοιτούσα το ταμπλό του Γιώργου Λιμιάτη που έβαλαν τους στρατηγούς στο παιχνίδι και ανάγκασαν τον Κώστα Μίσα να το απονείμει στο τέλος τα εύσημα. Θέλω να σταθώ στον Γιώργο τον Λιμιάτη, ο οποίος πραγματικά με το κουράγιο και το θράσος. Όλο το μάτς έχοντας σε μεγάλη μέρα τον Τζόνσον που πέτυχε 27 πόντους και από κοντά τον Μιλίσεβιτς με 21. Πλήρωσε όμως τα λάθη των τελευταίων λεπτών. Με περίσσια ειλικρίνεια ο Νίκος Βετούλας πήρε την ευθύνη πάνω του για την ήττα επειδή δεν ακολούθησε τις οδηγίες του προπονητή του. Και είναι καθαρά πιστεύω δικό μου το λάθος γιατί ο προπονητής μου να παίξω με τον Μπάκ Τζόνσον που είχε πάει πολύ καλά και εγώ έκανα λακία και έπαιξα με λάθος που έφτιαξε εκείνη τη στιγμή και φτάσαμε το παιχνίδι. Μάλιστα, αυτά λοιπόν έγιναν και για λογαριασμό.